my God! Strat Georgiou here. Wait. No. May I read the poem? What? No, No what's poem. that? What? No. The red carpet for you. Wait. Yes, Strat. Μπαλάντα για έναν τρελό. 1969. Στρατό. Το ξέρω, ναι, ότι είμαι τρελός. Στρατό. Δεν βλέπεις πως έρχεται κυλώντας το φεγγάρι από το Κάιγιο. Στρατό. Και μια ομάδα αστροναυτών και παιδιών με ένα βάλς χορεύει γύρω μου. Χόρεψε. Έλα, πέταξε. Χόρεψε. Στρατό. Ακουμπάνε τα κινητικά σου και έκανα πάνω μου. Δεν πειράζει. Εντάξει, εγώ θα πειράζω. το συνηθίσεις. Στρατό. Μα γι' αυτό δεν παχαίνεις. Για να μπορείς να μας αγγίζεις όλους με την ερωτική σου διάσταση. Ναι. Κοίτα με στα μάτια. Oh. Σε παρακαλώ, κοίτα με στα μάτια. Έλα, μην τρέπεσαι. Βρωμάς κόρδο, είναι η πρώτη σου φορά. Έχεις φύγει καφέ. Δεν καφέ, δεν το πίνεις, φύγε από Έλα, δεν μπορώ. Στρατ. Θα σου τραγουδήσω. Wait here. Στη σαν... Έλα, φτιάξουμε Wait ένα here κόκκινο χαλί. to put the red carpet for Strat Georgiou. I like it. Strat Georgiou. Step on. Here. Okay. Simply. Τύλιξέ με να με ξεσκεπάσεις. Strat Georgiou, is that the thing that you do in Hollywood? Okay. I'm glad to have you here with me today. Κάνε κρύο, γδίσου. Βγάλ' τα ρούχα σου, θέλω να φορέσω κάτι. Κρυώνω. Με έχει πιάσει ρίγος από τον έρωτα. Δεν το βουλώνω. Είμαι πολύ ερωτευμένος μαζί σου. Δεν αντέχω. Δεν μπορώ. Μα είμαι με το είδωλό μου παρέα, δεν το πιστεύω. Μπορώ να σε αγγίξω σαν αληθινός. Είναι αληθινός. Περιμένουμε να ξεκαβλώσει ο Στράτος Georgiou. Όχι, δεν γίνεται. Αυτό δεν θα συμβεί ποτέ σε αυτή τη ζωή. Μάλιστα. Καλά, συγγνώμη. Έλα, πες το τώρα. Έλα, γδίνομαι. Έλα, γδίνομαι. Έχουμε να το σιδερώσουμε λίγο να πέσει. Ρε μαλάκι στη μουσική. Όχι. Και τώρα θα σας αποκαλύψω το λιοντάρι της Metro Goldwyn Mayer. Κάνε βρυχυθμό. Είσαι τέλειος, μου αρέσει. Well, let me start the interview. I'm glad. Μην με διακόψεις, για 2 λεπτά. I am glad to have here with us the biggest actor in velocity of talent. You are among the best. Bruce Willis, Mick Jagger, Smurfs. The biggest actors in the world, straight from the Los Angeles Lakers. Strat Georgiou. Strat, I'm glad to have here with you. Strat, a little bit gay, no problem. No. It's on TV that things. Αν ήσασταν και εσείς στη θέση μου, αυτό θα κάνατε. Αυτό το γλυκό άνθρωπο εδώ πέρα. Δηλαδή δεν μπορεί να μην το θαυμάζει, να μην το φιλήσει, να μην το χαϊδέψει αυτό το αγόρι. Yes. Χαμογέλα. Is the flash from we have 20,000 photographers. Yes, with us. Δεν έχω, σου δώσω ένα φιλί. Σε παρακαλώ. Δώσ' μου ένα φιλί. Yes, I continue. Δώσ' μου ένα αυτόγραφο. Κάτι κάνε τέλος πάντων. Μην πάρω ανάποδες. Παίζε. Do you want a jar of beans? Για να μου κλάσει τα φιλιά. Κάτσε. Κοίτα τι κάνει ρε, κοίτα τι κάνει ρε. Αυτό το αγόρι έχει αρχίσει να μπαίνει στο κλίμα του ρόλου του. Yes. Έτσι σε θέλω αγόρι μου, μ' αρέσεις, αλλά σε περίμενα λίγο πιο κοκκινοπό. Strat Georgiou, fart my balls. It's a great honor. Me too. Thank you very much. Is very glad to make you feel happy. Good. Your balls are for farting only. So, thank you. I will ask everybody to come here to fart his balls. How is to live at Hollywood, my friend? Oh my God. Yes. What is Nothing compares to you. Nothing compares to you. Tell me about. Okay, take it. Λέγε μου, μίλα μου αγόρι μου, μίλα μου παιδί. Φίλησα το Στράτο Georgiou. Επιτέλους έγινε παιδιά, έγινε! The taste of kissing a vampire. I want a taste of one aroma on my lips. Tell me about your life motto. My life motto is the anthem of your life. Believe in miracles in order to create miracles. You like that? Yes, I like. Yes, because you are a miracle. Your mother, before perceived you. Κάτι λέει για τη μάνα μου, κάτι μεταστατικό, θα γίνει της πουτάνας. She had a vision. Έχει φυσικά η μάνα μου. Στράτος, serious now. We know that you have a big career.
Extra large. Extra large. What I remember. The scar of love. The fruits of Achaya. The shirt with number 9. Goal. Δεν γίνεται. Όταν είμαι δίπλα σου δεν τολμώ να πω ότι έχω κάνει καριέρα. You have played όμως in SOS with Anit Panya, the wife of Nick Bread. Είδες τέτοιο πράγμα? Yes. Αυτό το είχαμε κρύψει στο Βατικανό. Μπήκες μέχρι στο Βατικανό και βρήκες τα αρχεία αυτήν της ταινίας. Στρατ. Yes. Ένα μαντίλι, να τον σκουπίσεις. Yes. Αυτό τον ιδρωμένο Θεό. Ο ιδρωμένος Θεός. Αυτό εδώ πέρα θα γίνει, ξέρεις τώρα. Κοίτα. Come my boy. Bring me a paper. Έχω κι άλλη. Bring me a paper. Thank you my boy. Okay. Στρατ. Στις Ανατολή στα μέρη μια φορά και έναν καιρό ήταν άδειο το κέμερ. Δεν και λέει κανένας. Κάτω κοντινό κάτω, στους γοφούς που τους κουνάει. Πώς είναι, σοβαρά τώρα, αυτή είναι η μόνη σοβαρή ερώτηση που θα σου κάνω. Στράτο, πώς είναι να μην έχεις δουλέψει με τον Λεωνάρντο Ντικάπριο? Είσαι θεός, αγόρι μου, με αυτή την ερώτηση που κάνεις, δηλαδή με έχεις ξεπαρθενέψει 5 φορές. Πάρε και αυτό εδώ το αστέρι, στο βάλω εδώ στο αυτί, γιατί είναι σαν το δέντρο, μάλλον τα στολίδια του δέντρου χωρίς δέντρο. Thank you. Okay. Come with me. And now, for the first time in the Greek TV, Strat George is going to leave his fingertip in the eternity. Strat, be my guest. Okay, wait. Fingertips. Yes. Το βγάζω. Θα βάλω 5. Ένα κοντινό σαν νύχια του Τζότζογλου. Δεν έχει κόψει τίποτα. Το μετέωρο βήμα του Στράτου, όχι του πελαργού. Έχεις μύκητες, το ξέρεις. Το ξέρω εγώ. Okay. Oh my God, I don't believe it. Strat George is here with us. Φίλησέ το, αγόρι μου, φίλησέ το αυτό το πόδι. Έτσι το θέλω. Κι άλλο. 2, 3. Παιδιά το φυλάει. Γουστάρω! Yes, let me show it to the camera. The Strat George fingertip. Foot trip. Fingertip. Yes. Strat, I will leave also my mark. Okay. Έτσι, όλο. Έτσι. Oh my God. Strat George is fucking... Παιδιά, ελάτε να τον φάτε. Oh my God. Ελάτε. Μπράβη. Εδώ θα τον γνήσω. Θα τον γνήσω να αφήσει και το fingertip της κοιλιάς του. Μπράβο, όχι, αυτό είναι το μικρόφωνο. Αυτό είναι το πουλί μου. Oh my God. Strat George. Oh my God. The living legend. Fuck me. Μαμά με γάμισε στο Στράτο Τζότζογλου. Όχι. Λοιπόν, να ζεις ή να μην ζεις, αυτό είναι το ερώτημα. Γενναιότερο άραγε στο νου λογέται να υπομένεις τα βέλη και τις πετριές μιας ανελαίητης μοίρας ή να αντιτάσεις τα όπλα σε ένα πέλαγο από βάσανα και αψηφώντας τα να δίνεις τέλος. Απάντησέ μου. Ήρθε το παιδί με τον καφέ, έρχομαι. Όχι, έλα εδώ. Απάντησέ μου στην ερώτηση. Θα πω ναι. Τι από τα δύο? Ναι. You remember Greece smoothly. I want to sing a song for our country. You immigrant, me immigrant, we are 3 times Greeks. I want to say, we say together a song. The song is To Love Me. 3, 2, 1. Να μ' αγαπάς όσο μπορείς. Άσο το σαφελάκι, είναι γλύκα το παιδιά. Γι' αυτό ήθελα να έρθω στην εκπομπή, μόνο για αυτή τη στιγμή. Τώρα συγκινήθηκα. Κοιτάζοντας... Δώσε μου λίγο απαντά. Στον καθρέφτη, κοίτα εμένα, είμαι ο καθρέφτης σου. Έλα, είμαι το αλτερίγιο σου. Κοιτάζοντας από τον καθρέφτη. Μέσα στον καθρέφτη. Προμάζε μαλάκα, δεν μπορώ. Πας και σ' αγαπώ. Λίγο νερό ρε παιδιά. Για πάμε. Όσο μπορώ θα σ' αγαπώ. Αγόρι μου, ανάσα μου και αίμα μου. Σου τρελάνω. Λοιπόν. Ένα μυστικό που... Στάτο. Σήμερα η εκπομπή, το ένα στα γρήγορα, με τους συνεργάτες μου, θα κάνει την ύψιστη τιμή που έχουμε κάνει σε καλεσμένο. Θα σου δώσουμε τη χρυσή σφαίρα, κύριε. Όχι. Βεβαίως. Η οποία εντελώς τυχαία την έχω μαζί μου. The Golden Bullet.
The golden bullet from... Από τον Bullet. Αυτό είναι 0-0 ο Θουβού εκεί. Η χρυσή σφαίρα του Σαντοζόγλου αποδίδεται αποκλειστικά εδώ πέρα στον αντένα. Και ήρθε κατευθείαν καρδιά, χτύπησε εδώ, βγήκε από πίσω, χτύπησε μυαλό, κατέβηκε κάτω, βγήκε από πόδια. Αυτή την κίνηση την κάνει όταν μπαίνουν οι σφαίρες μέσα του, δεν έχει σημασία, μην δίνετε σημασία, δεν είναι γνωστή κίνηση. Στρατό. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή τη βαθιά εξομολόγησή σου. Στρατό, χέζομαι βασικά. Το ξέρω, δεν έχει σημασία. Σημασία έχει τώρα, μπορείς να φύγεις, θα πάρω εγώ τη... Συνέχισε μόνος σου, συνέχισε μόνος σου. Άντε λοιπόν, όπως είδατε, αγαπητοί τηλεθεατές, είναι τώρα στο ίντερνετ, τέλος πάντων, ό,τι και να είναι, αυτή η ψυχή που έφυγε μόλις τώρα θα πάει σε μια γωνιά μελαγχολικά και θα καθίσει με τη σκιά του και θα αναρωτιέται να ζεις, να μην ζεις. Πώς λέγεται το όνομα της εκπομπής σου? Ένα στα γρήγορα. Ένα στα γρήγορα ή δίνεται? Όχι, δεν γρήγορα, να κατουρίσω θέλω. Εντάξει.